Τώρα, παιδιά, μπορεί να ακούτε και λίγο τις οδηγίες GPS. 180 μοιρών, πού ρε φίλε να κάνω στροφή, μας δουλεύεις? Θα ακούτε λίγο και τις οδηγίες GPS. Ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη, αλλά για να πάω εκεί που θέλω, από εδώ, τα στενά δεν τα ξέρω, δεν τα γνωρίζω, οπότε καθοδήγηση και δεν έχω και το GPS μπροστά μου. Γιατί δεν έχω πάρει τη βάση, με αποτέλεσμα να έχω τυφλή πλοήγηση, μόνο φωνητική. Ελπίζω να φτάσω εκεί που θέλω. Εκεί στα πρατήρια, μωρέ, ξέρετε. Γεια σας ματσακόνια μου, πώς είστε, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Κλασικά εμείς καλά είμαστε. Και για άλλη μια φορά εμπιστευτήκαμε το γνωστό site για να βρούμε ένα καλώδιο USB OTG Type-C. Πώς το είπα έτσι, επαγγελματικά έτσι, όχι αστεία. Για να πάρω, ώστε να κάνω μια πατεντούλα στην κάμερα, για να μην υπάρχει έτσι λίγο εκτεθειμένο το receiver στις καιρικές συνθήκες και γιατί είναι πάνω στην κάμερα καρφωμένο. Εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, λογικά φαίνεται, από την μπροστά κάμερα, γιατί έβαλα μπροστά και την Osmo Action 2 να δουλέψει λίγο, την είχα τόσο καιρό παροπλισμένη. Ως γνωστόν, αυτή η κάμερα έχει ένα θεματάκι με την μπαταρία της, δεν ξέρω πόσο θα αντέξει, ξαφνικά μπορεί και να κλείσει, επειδή εξαντλεί την μπαταρία γρήγορα. Όχι ότι έχει θέμα η μπαταρία με την έννοια, η κάμερα με την έννοια σβήνει, κάνει δείχνει. Είναι θέμα εξάντληση γρήγορης της μπαταρίας. Πού πάω τώρα? Πάω αριστερά. Νομίζω έχω ξανάρθει από εδώ. Νομίζω. Τώρα αυτό δεν είναι ένα επεισόδιο το οποίο έχει να λέει για τις κάμερες και τα καλώδια που πάω εγώ να πάρω. Άσχετο αυτό. Ναι, παιδιά. Τώρα θυμήθηκα. Από εδώ, πριν από κάνα 2 χρόνια. Ακούτε τώρα την καθοδήγηση. Το flash, ναι. Εντάξει, δεν θα βάλω μυαλό σε αυτό. Λοιπόν, πριν από 2 χρόνια περίπου, 2-2,5 χρόνια, ήταν τότε που είχα πρωτοπάρει τη μηχανή. Όχι, πιο μετά. Τέλος πάντων, μπορεί να είναι και λίγο παραπάνω το περιστατικό να έγινε, δεν είμαι σίγουρος. Σε αυτά εδώ τα στενά, κάπου εδώ από πάνω, αν θυμάμαι καλά, που θυμάμαι καλά, είμαι σίγουρος, είχαμε ένα ψηλό έτσι, ατυχηματάκι με 2 φίλους. Το οποίο ατυχηματάκι, εντάξει, εμένα μου κόστισε, ένιωσα πάρα πολύ άσχημα εκείνη την ώρα. Όχι τόσο για το ατύχημα ήταν παιδικό, δηλαδή βλακεία. Απλά σε σταματημένο αυτοκίνητο θα σας πω. Αλλά σαν περιστατικό ήταν αστείο. Λοιπόν, βρεθήκαμε με κάποιους φίλους, θα πηγαίναμε προς Άγιο Δημήτριο να πιούμε καφέ. Είχαμε δώσει ραντεβού πάνω στο μολ, αλλά τελικά ήρθαμε από εδώ μπήκαμε από αυτά τα στενά, δεν πήγαμε από πάνω. Και θέλαμε να πάμε από τα πάνω στένα να βγούμε εδώ στην Άγιο Δημητρίου. Αλλά ενώ το είχαμε συζητήσει να πηγαίναμε κάπως αλλιώς, τέλος πάντων, χωρίς έτσι λόγο, μπήκαμε από αυτά τα στενά, ήρεμα, ήσυχα. Εντάξει, δεν χαλαστήκαμε. Εγώ χαλάστηκα τώρα που βλέπω αυτή την κίνηση. Ναι, κάποια στιγμή θα βγούμε, δεν μπορεί, δεν γίνεται να μην βγούμε. Τώρα θα βγούμε. Ωραία. Σε ένα από αυτά τα στενά λοιπόν, με τους 2 φίλους εκεί που πηγαίναμε, κάποια στιγμή, επειδή είχε ανηφορικό σημείο εκεί πέρα, ο φίλος με ένα Vodge 500 DS δεν λεγότανε, νομίζω έχει σταματήσει αυτό, βγαίνει το DSX, πώς λέγεται, 525, δεν είμαι σίγουρος. Δεν πάτησε καλά το πόδι του, ρε αδερφέ, δεν ξέρω. Και η μηχανή του φύγε δεξιά. Πού δεξιά ρε κοπελιά, εδώ, να μπω εδώ, άντε να μπω εδώ. Τι είναι εδώ? Να, είδες, λάθος. Το μέσο Λαμίας μου πάει. Γαμώτο. Αλλά το παγώ. Μέσο Λαμίας θα πάμε, δεν πειράζει. Βενζίνη να κες και για όλα αυτά να φταίει η τούμπη. Πού πάω τώρα, δεξιά είπε? Δεξιά δεν μπορώ, νταλίκα. Δέωσε μου την επόμενη έξω. Λοιπόν, σε 100 μέτρα δεξιά. Μετά αριστερά. Λοιπόν, παραπάτησε που λέτε το παλικάράκι μου. Δεν μπόρεσε να το κρατήσει το εργαλείο. Με αποτέλεσμα με το τιμόνι να βάλει λίγο την πόρτα ενός αυτοκινήτου που ήταν παρκαρισμένο δεξιά του μέσα. Αλλά για κακή του τύχη ο οδηγός ήταν μέσα. Που και να μην ήτανε, δεν υπήρχε περίπτωση εγώ προσωπικά να τον αφήσω να φύγει. Θα άφηνα εγώ χαρτάκι. Σου έκανα ζημιά, είμαι ο τάδε, θα τον έδινα ρε φίλε στεγνά. Ναι, δεν είναι ωραίο πράγμα να κάνεις την πλακία και να σηκώνεις να φεύγεις. Αλλά όχι, εντάξει, δεν είναι ο φίλος δεν ήταν τόσο μακάκας. Μέχρι να σηκώσουμε τη μηχανή τώρα, να τη φέρουμε στα ίσια, να τη βάλουμε στην άκρη. Ο άλλος είχε ανοίξει το παράθυρο
Δεν μπορούσε να ανοίξει την πόρτα, ήταν η μηχανή μπροστά. Και μας κοίταγε καλά-καλά. Το παλικάρι δεν μας μίλησε άσχημα, δεν μίλησε άσχημα, ίσα-ίσα. Λέει, παιδιά, κάντε τη μηχανή στην άκρη, ανεβάστε τη στην άκρη του πεζοδρομίου και ελάτε να δούμε τι θα κάνουμε, ξέρω εγώ. Κάποια στιγμή συνειδητοποιώ ότι το φιλαράκι είχε γίνει κάτασπρο. Είχε δει την Παναγία Πεζοναύτη που λέμε, το Χριστό Φαντάρο, και εκεί είπα από μέσα μου ρελές να έγινε η στραβούλα. Και ήταν ρε παιδιά, κάτσε να δω πώς το καλό πάμε. Θα σε 200 μέτρα στη πιο δεξιά. Τι είπε τώρα, δεν άκουσα. Σας μιλάω κιόλας και δεν θυμάμαι τι είπε. Πού μωρέ να στρίψω δεξιά, από εκεί πάνω? Όπου. Έλα, κάνε επαναδρομολόγηση. Πάω από εδώ. Πάω από εδώ. Θα στρίψουμε αριστερά. Λοιπόν, ο φίλος λοιπόν είχε γίνει άσπρος δεν ξέρω γιατί, αλλά εκεί την υποψιάστηκα εγώ, τη σακουλεύτηκα που λέμε. Όταν του είπε ο αυτοκινητιστής, είναι λογικό να μου πληρώσει τη ζημιά. Τα αμάξι βέβαια δεν ήταν και καινούριο, ήταν ένα παλιό Ρενό. Πάντως όχι καινούριο αυτοκίνητο. Πάντως η ζημιά είχε γίνει, οπότε γιατί ο άνθρωπος να μην φτιάξει την πόρτα του, του είχε κάνει το βαθούλο ματάκι. Και άκουσα αυτό που δεν θα ήθελα ποτέ να ακούσω από άνθρωπο. Ποτέ όμως. Γύρισε προς το μέρος μου και μου λέει επιλέξει. Μα κακά, δεν έχω ασφάλεια. Παιδιά, το διανοείστε. Γύρισε και μου είπε ότι δεν έχει ασφάλεια. Εντάξει, περιττό να σας πω ότι τον άρχισα στα καντήλια. Στρίψω δεξιά και θα στρίψω δεξιά. Όλο στρίβω δεξιά. Εδώ είναι. Τον άρχισα, παιδιά, στα καντήλια, κανονικότατα. Εντάξει, τώρα ξέρω που είμαι, οπότε πρέπει να κλείσω το GPS. Καλά, φάτε το λίγο ακόμα, θα το κλείσω να σταματήσω. Τον άρχισα που λέτε στα κοσμητικά επίθετα. Δεν μπόρεσα ποτέ μου να κατανοήσω τις δικαιολογίες που μου έλεγε, ενώ ήξερα ότι οδηγούσε τη μηχανή καθημερινά, πήγαινε στη δουλειά, γύρναγε μέσα στην κίνηση, μέσα στο χαμό. Δεν μπορούσα να κατανοήσω πώς μπορούσε και κυκλοφορούσε. Ήταν 4 ή 5 μήνες ανασφάλιστος, αδικαιολόγητος για μένα. Εντάξει, δεν του κόψα την καλημέρα, αλλά για μεγάλο διάστημα το τι άκουγε κάθε μέρα που βρισκόμασταν ή την κάθε φορά που βρισκόμασταν ήταν, μιλάμε, απίστευτο. Και εγώ κάποια στιγμή νιώσα άσχημα. Λέω, φίλε, εντάξει, το παράχυσες στο θέμα, το ξεφτύλισες. Παιδιά, αν για τον οποιοδήποτε λόγο δεν μπορείτε να πληρώσετε την ασφάλεια ή δεν ξέρω κι εγώ τι, καταθέστε πινακίδες προσωρινά. Δεν ξέρω τη διαδικασία, δεν την γνωρίζω. Μην μετακινείτε τη μηχανή. Μην την μετακινείτε. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου τύχει, ποτέ δεν ξέρεις τι θα πάθεις, ποτέ δεν ξέρεις τι θα κάνεις. Δεν κυκλοφορούμε με ανασφάλιστο όχημα. Επίσης, δεν μετακινούμε το όχημα αν δεν έχει πινακίδα. Γιατί εκείνη την ημέρα ο φίλος είχε για κάποιο λόγο βγάλει και την πινακίδα. Και κατάλαβα γιατί το είχε κάνει αυτό. Γιατί υπέθεσα μάλλον. Ονοήτο, δεν θα σου πω γιατί. Λοιπόν, ανεπίτρεπτο, παιδιά. Ανεπίτρεπτο, και η μεγαλύτερη ξεφτύλα που μπορείς να νιώσεις είναι να επιτρέψεις στον φίλο να δώσει τη δικιά σου ασφάλεια για να καλύψει τη δικιά σου πατάτα. Το είπα όσο πιο κόσμια γίνεται. Δηλαδή για δικιά σου χαζομάρα, ανοησία, βλακεία, περιμένεις τον φίλο να δώσει την ασφάλειά του για να ξελασπώσεις εσύ. Εγώ εκεί που ήθελα να πάω το πέρασα. Κάτσε να δούμε πώς το καλό θα γυρίσουμε τώρα. Η πλοήγηση σταμάτησε, δεν θα ακούτε πλέον τη θεία. Δηλαδή, εσύ ρε φίλε, δεν θα νιώσεις ξεφτύλα να γυρίσεις τον άλλο και να του πεις βάλε την ασφάλειά σου για τη ζημιά που έκανα. Όσο πιο αθώα κι αν είναι η ζημιά, όσο πιο ανώδυνη, να του πεις δεν έχω ασφαλισμένο το μηχανάκι, το αυτοκίνητο, το σκάφος, δεν ξέρω το διαστημόπλιο και επειδή έκανα την πατάτα, πλήρωσέ τα και θα τα βρούμε μαζί. Δεν είναι ξεφτύλα αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, δηλαδή εσείς το κάνετε. Οδηγείτε το όχημά σας όταν το ασφαλιστήριό σας έχει λήξει. Είτε είναι αυτοκίνητο, είτε μοτοσυκλέτα, είτε. Τώρα να μου πεις από πού αρχίσαμε, με τα καλώδιο λέγαμε, πού καταλήξαμε, αλλά μου το θύμισε η περιοχή εκεί. Τέλος πάντων, για την ώρα δώστε μου λίγο χρόνο να αφήσω τη μηχανή να πεταχτώ μέχρι το μαγαζί εκεί πέρα να δω αν μπορώ να πάρω αυτό που θέλω και τα λέμε σε λιγάκι. Δεν θα αργήσω, σε λιγάκι. Μην βιάζεστε, θα τα πούμε. A few minutes later. Εντάξει, φαινόταν ότι θα γίνει η βλακεία. Βγάλε και εμένα μια φωτογραφία. Με βγάλεις, όχι. Βέβαια, οι άνθρωποι στο κατάστημα είχαν δίκιο. Όπως καταλάβατε, το υλικό δεν υπήρχε. Το καλώδιο που ήθελα δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε.
νομίζω. Γάμο. Τι τραβάμε ρε. Καλά. Ό,τι να είναι κυριολεκτικά. Τώρα το θυμήθηκες. Πρέπει να έχει περάσει πάνω από 5 λεπτό που έχω ξεκινήσει να γράφω με την κάμερα και ακόμα εδώ είμαι. Λοιπόν, δεν υπήρχε παιδιά το καλωδιάκι, δυστυχώς. Και είπα πριν ότι εντάξει, δίκιο είχανε. Πήγα μέσα, λέω παιδιά, αυτό κοιτάνε τον κωδικό, το πατάνε στον υπολογιστή, δεν το έχουμε. Θα έρθει, λέει, σε 1 έως 3 ημέρες. Λέω, για αποσαφηνίστε μου σε 1 ή σε 3. Εντάξει, το πήγα λιγάκι πιο σε ένα level παραπάνω, γιατί δεν μπορώ εγώ να βλέπω διαθέσιμο και αυτοί να μου λένε ότι 1 έως 3. Αλλά στο site, στον υπολογιστή τους έλεγε διαθέσιμο 1-3 ημέρες, ενώ στο κινητό για το ίδιο προϊόν, για αυτό το προϊόν, γιατί εγώ επί τούτου πήγα, επειδή έβλεπα διαθεσιμότητα, διαθέσιμο, στο κινητό έλεγε διαθέσιμο κανονικά. Κανονικά. Δεν θα βάλω ούτε το όνομα του καταστήματος, δεν θα βάλω ούτε τον κωδικό του προϊόντος, τίποτα. Απλά και έτσι για να το καταλαβαίνουμε, παιδιά, πάρτε τηλέφωνο πρώτα. Εγώ έπαιρνα, να πω την αλήθεια, έπαιρνα τηλέφωνο, αλλά δεν το σήκωνε κανένας. Η ώρα είναι 1 το μεσημέρι, 1 και 10 για την ακρίβεια. Εγώ από τις 10:30 έπαιρνα τηλέφωνο, δεν το σήκωσε κανείς, για να μπορέσω να επιβεβαιώσω ότι το καλώδιο που ήθελα υπάρχει, και πήγα από εκεί. Τελικά δεν υπάρχει. Και για άλλη μια φορά φάγαμε την ταλαιπωρία στο πρόσωπο, στη μάπα, όπως λέμε στην καθημερινότητά μας, την ταλαιπωρία για κάτι το οποίο τελικά με παραγγελία σε 1 έως 3 ημέρες και βλέπουμε, μου είπε, και αυτή η αναζήτηση έγινε μέσω του γνωστού site αναζήτησης προϊόντων. Πόσα επεισόδια έχω κάνει? 3, 4, με αυτό 5, με αυτό 4, δεν ξέρω, αλλά όσες φορές και αν έχω πάει, γιατί είναι στο δρόμο μου, έχω φάει πόρτα. Δεν πειράζει. Πού είχαμε μείνει πριν? Ναι, στο ανασφάλιστο. Άλλο αυτό. Λοιπόν, παιδιά, για να κλείσουμε σιγά σιγά το επεισόδιο, γιατί έχω αρχίσει και φορτώνω λιγάκι με το περιστατικό. Εάν για τον οποιοδήποτε λόγο, παιδιά, δεν μπορείτε να είστε εντάξει στις υποχρεώσεις σας, στη συγκεκριμένη περίπτωση, εννοώ στην υποχρέωσή σας να πληρώσετε τα ασφάλιστρα της μοτοσυκλέτας, του αυτοκινήτου σας ή του σκάφου σας ή του αερόστατού σας ή, όπως είπα, και του διαστημοπλοίου σας αν έχετε, μην τα κυκλοφορείτε, αφήστε τα στην άκρη. Αν πάρει καιρό, καταθέστε τις πινακίδες σας, βγάλτε το σε ακινησία για ένα διάστημα, για να είστε ήσυχοι ότι κάτι δεν θα συμβεί, ότι κάτι δεν θα σας τύχει, γιατί πάντα εδώ έξω παραμονεύουν οι βλακίες. Και στην τελική, για να μην ξεφτιλίζεσαι στους ίδιους σου τους φίλους, πλήρωσέ μου τη ζημιά, βάλε την ασφάλειά σου για να μην τρέχω τσάμπα και βερεσέ. Μόνο τσάμπα και βερεσέ δεν θα τρέξεις άμα γίνει βλακία. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά. Αν θέλετε μ' ακούτε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε το σχολείο σας αν σας έχει τύχει κάτι ανάλογο και θα τα πούμε στο επόμενο. Φίλια πολλά, γεια!